Ιησούς Ναζωραίος βασιλεύς Ιουδαίων. Ίνβι ή αλλιώς Ίνρι, όπως το έχουμε δει σε πάρα πολλές επιγραφές, σε πάρα πολλές ταινίες και γενικά σε πάρα πολλές απεικονίσεις, σε αγιογραφίες και ούτω καθεξής. Είναι όμως έτσι, θα το δούμε σήμερα. Την καλησπέρα μου σε όλους, είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης, για όσους δεν με ξέρετε, και κάνω ιστορικά βίντεο πάνω στον χριστιανισμό, φυσικά την αρχαία Ελλάδα, την ελληνική γλώσσα αλλά και την επικαιρότητα. Όσοι με βλέπετε πρώτη φορά, κάντε αν θέλετε εγγραφή στο κανάλι και φυσικά πατήστε like για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για τέτοιου είδους εκπομπές. Λοιπόν, όπως έλεγα και στους συνδρομητές μου τις προηγούμενες ημέρες σε άλλα μου βίντεο, είναι ένα ψέμα ότι υπήρξε ποτέ η πόλη της Ναζαρέτ. Είναι ένα εφεύρημα, ένα δημιούργημα το οποίο εμφανίζεται πρώτη φορά σε κείμενα του 3ου με 4ου αιώνα μετά Χριστόν, πρώτον, και δεύτερον κάποιοι λένε μάλιστα ότι σαν πόλη εμφανίστηκε μόλις το 700 με 800 μετά Χριστόν. Έτσι λοιπόν τίθεται ένα κέραιο και τεράστιο ερώτημα. Πώς είναι δυνατόν να γράψανε πάνω στο σταυρό Ιησούς Ναζωραίος ή Ναζαρινός βασιλεύς Ιουδαίων, ότι δηλαδή καταγότανε, ας το πούμε έτσι, από την Ναζαρέτ, από τη στιγμή που η Ναζαρέτ δεν έχει αποδειχτεί μέχρι σήμερα αρχαιολογικά πουθενά. Μου το έγραψε και ένας κύριος αυτό κάτω από ένα βίντεο σε ένα σχόλιο. Δεν υπάρχει πουθενά κάτι τέτοιο, αγαπητέ μου φίλε. Πουθενά δεν έχει βρεθεί η Ναζαρέτ ότι είχε χτιστεί πριν το 200 μετά Χριστόν. Έτσι, άρα δεν μπορεί να δικαιολογηθεί και η παρουσία αυτής της επιγραφής που υποτίθεται ότι κουβαλούσε ο Ιησούς Χριστός. Πάμε όμως να δούμε κάτι ακόμα που μας γράφει ο Αμπελέν. Έχουμε κάθε λόγο να αμφιβάλλουμε ότι αυτή η επιγραφή είναι ψευδέστατη, ψευδεπίγραφη και απλά γράφτηκε από τους ανώνυμους γραφείς του 3ου με 4ου αιώνα μετά Χριστόν. Πάμε να δούμε. Έχουμε λοιπόν κάθε λόγο να αμφισβητούμε ότι υπήρξε αυτή η επιγραφή και ότι προσθέθηκε αργότερα για δύο λόγους. Ποιοι είναι αυτοί? Λόγος πρώτος. Δεν είναι δυνατόν να έγραψε ο Πιλάτος τη λέξη Ναζωραίος εφόσον η πόλη αυτή είναι ανύπαρκτη την εποχή εκείνη και δημιουργήθηκε μόλις τον 8ο αιώνα για να ικανοποιήσει τις ανάγκες των προσκυνητών, των χατζίδων. Άλλωστε το κείμενο της Βουλγάτας του Αγίου Ιερονύμου, που είναι και το επίσημο κείμενο της Καθολικής Εκκλησίας, δεν αναφέρει αυτή τη λέξη. Τι έχουν να μας απαντήσουν γι' αυτό οι φίλοι χριστιανοί? Λέει απλούστατα Νατσαραίους ή Ναζαραίους, δηλαδή Ναζαρινός, που σημαίνει αυτός ο οποίος είναι αφιερωμένος στον Κύριο. Ξέρω, είναι λίγο δύσπεπτα όλα αυτά, οπότε θα πρέπει μερικοί να δείτε το βίντεο ξανά από την αρχή. Αυτή η λέξη στα εβραϊκά, να ξέρετε, είναι Ναζίρ. Υπάρχει και στην Ελλάδα ελληνικό επώνυμο Ναζίρης, το οποίο σημαίνει αφιερωμένος στον Θεό. Και δεύτερος λόγος, αλλά ούτε και αυτή την προσωνυμία θα μπορούσε να δώσει ο Πιλάτος στον Ιησού, και αυτό για δύο λόγους, δηλαδή είτε Ναζωραίος είτε Ναζαρινός. Δεν αποτελεί έγκλημα κατά τους ρωμαϊκούς νόμους και δεν μπορούν να κατηγορήσουν γι' αυτό τον Ιησού, δηλαδή να τον σταυρώσουν επειδή ήταν ένας Ναζαρινός ή Ναζωραίος αφιερωμένος δηλαδή στον Θεό. Δεύτερον, ο Ιησούς δεν υπήρξε ποτέ του Ναζίρ, γιατί οι αφιερωμένοι στο Θεό δεν είχαν δικαίωμα να πιούν κρασί, να φάνε κρέας και να πλησιάσουν ακαθάρτους σύμφωνα με τον Ιουδαϊκό νόμο ανθρώπους. Ο Ιησούς όμως τα έκανε όλα αυτά. Πράγμα που αποδεικνύει πως δεν υπήρξε ποτέ του ούτε Ναζαρινός αλλά ούτε και Εσέος. Έτσι αποδεικνύεται ότι το κείμενο της επιγραφής που αναφέρουν οι Ευαγγελιστές, κρατηθείτε, και που γράφτηκε κατά διαταγή του Πιλάτου, είναι ένα ψεύτικο κείμενο που αντικατέστησε το πραγματικό. Άρα αποδεικνύεται ότι η επιγραφή Ίνβι είναι ψευδεπίγραφη, μπήκε και γράφτηκε 3 με 4 αιώνες αργότερα
από κάποιους οι οποίοι δεν ήξεραν τι έγραφε πραγματικά στο Σταυρό ή ήξεραν και δεν ήθελαν να μας το αποκαλύψουν. Το τελευταίο, δηλαδή η επιγραφή, πρέπει να ήταν πολύ προσβλητικό για τον Ιησού, γιατί θα εξηγούσε τους λόγους που επέβαλαν τη σταύρωσή του με το κεφάλι προς τα πάνω, όπως ακριβώς σταύρωναν τους επαναστάτες αλλά και τους κοινούς ληστές, όπως σας έχω πει πάρα πολλές φορές στο παρελθόν, και όχι με το κεφάλι προς τα κάτω, όπως θα έπρεπε κανονικά να εκτελεστεί αν πράγματι είχε μόνον ισχυριστεί πως ήταν βασιλιάς. Πολιτικό έγκλημα, όπως μας λένε τα Ευαγγέλια. Όπα, ξέρω, έχετε ερωτήσεις, το μόνο σίγουρο. Τι μας λέει εδώ ο Αμπελέν? Ότι όσοι, προσέξτε, όσοι δήλωναν βασιλιάδες και προσπαθούσαν να σφετεριστούν το θρόνο του αυτοκράτορα, τους τιμωρούσαν και τους σταύρωναν με το κεφάλι προς τα κάτω. Γι' αυτό όμως ο Ιησούς ήταν πανέξυπνος και ως δαβιδικός απόγονος, βασιλικός απόγονος, έλεγε «Είμαι βασιλιάς των ουρανών». Το έλεγε επίτηδες για να αποφύγει να πει ότι είναι βασιλιάς εξαίματος Δαβίδ, άρα και Σολομώντα εννοείται, και ότι είναι απόγονος αυτών των ανθρώπων και ότι δικαιούται νόμιμα τον θρόνο του Ισραήλ. Προσέξτε όμως, ποιους σταύρωναν με το κεφάλι όπως είναι τώρα ο Ιησούς προς τα πάνω? Δυστυχώς αυτούς που σήκωναν επανάσταση εναντίον της Ρώμης, και φυσικά και τους ληστές, και φυσικά και όσους έκλεβαν από τη Ρώμη. Όλους αυτούς τους τιμωρούσαν λόγω παραδειγματισμού με το κεφάλι προς τα πάνω. Όμως, τι σας έλεγα πιο πριν, με το κεφάλι προς τα κάτω τιμωρούσαν όσους δήλωναν ότι θα γίνουν σφετεριστές του θρόνου του αυτοκράτορος της Ρώμης. Σε αυτό το σημείο έπαιξε έξυπνα φυσικά ο Ιησούς, γι' αυτό πάντα έλεγε ότι εγώ είμαι βασιλιάς των ουρανών. Δεν έλεγε ποτέ ότι είμαι βασιλιάς εδώ στη γη. Έτσι εξηγείται και η δυσκολία των ρωμαϊκών αρχών να μπορέσουν να τον συλλάβουν. Λοιπόν, και δείτε τώρα κάτι ακόμα το οποίο είναι πραγματικά απίστευτο και θα ήθελα πάρα πολύ να μου το εξηγήσουν αυτό οι αγαπητοί φίλοι χριστιανοί που θα παρακολουθήσουν αργότερα την εκπομπή. Ο Ματθαίος, ο Μάρκος, ο Λουκάς μας λένε πως ο Ιησούς δεν είχε δύναμη να κουβαλήσει το σταυρό και οι Ρωμαίοι στρατιώτες ανάγκασαν κάποιον Σίμωνα Κυρηναίο να τον φορτωθεί για λογαριασμό του. Αυτό φαντάζομαι το θυμάστε και από τις ταινίες. Αλλά ο Ιωάννης αγνοεί αυτήν τη λεπτομέρεια και στο κείμενο του δεν αναφέρεται πουθενά το όνομα του Σίμωνα του Κυρηναίου. Τώρα, γιατί έχει σημασία, θα το δείτε τώρα αμέσως. Ωστόσο ο Ιωάννης είναι παρόν. Ήταν στην Ιερουσαλήμ και παρακολουθούσε και την πορεία και την εκτέλεση με τα ίδια του τα μάτια. Απίστευτο. Το υπογραμμίζει ο ίδιος και το αναγνωρίζουν οι άλλοι Ευαγγελιστές, και όμως δεν είδε πουθενά και δεν περιγράφει πουθενά τον Σίμωνα τον Κυρηναίο. Γιατί πάρα πολύ απλά υπήρξαν παρεμβολές από τους Βυζαντινούς αντιγραφείς και πλαστογραφήσεις και τροποποιήσεις των πρωταρχικών κειμένων που είχαν γράψει οι Εβραίοι. Λοιπόν, αντίθετα μας λέει πως βαστάζον των σταυρών αυτού εξήλθεν εις των λεγόμενων κρανίου τόπων ως λέγεται εβραϊστή Γολγοθά. Και όπως είδαμε κουβαλούσε μόνο την τραβέρσα και όχι και τον στήλο. Άλλωστε ο στήλος αυτός δεν ήταν πολύ ψηλός, δηλαδή αυτές οι εικόνες που βλέπουμε πολλές φορές στις ταινίες που τον έχουν τοποθετήσει πάρα πολύ ψηλά τον Ιησού είναι ψευδεπίγραφες, είναι ψεύτικες, γιατί τους τοποθετούσαν πάρα πολύ κοντά, μα πάρα πολύ κοντά στο έδαφος. Τα πόδια του θύματος δεν πήγαιναν ψηλότερα από 30 πόντους από το έδαφος. Και αν δείτε την ταινία που γύρισε ο Γκίψον, μπορεί να τον έχει σηκώσει μέχρι και στα 1, 2, 3 μέτρα πάνω από τη γη. Δείτε τις ταινίες που έχουν γυρίσει και θα καταλάβετε ότι αυτοί οι άνθρωποι που γυρίζουν τις ταινίες είναι όλοι, μα όλοι ανιστόρητοι και άσχετοι παντελώς.
Αν θέλετε ιστορία, θα βλέπετε θετική ντοπαμίνη. Αν θέλετε θεολογία, θα πηγαίνετε στην εκκλησία και θα ακούτε τι έχουν να σας πούνε εκεί πέρα οι άνθρωποι. Λοιπόν, τα πόδια του θύματος λοιπόν δεν πήγαιναν ψηλότερα από 30 πόντους από το έδαφος και ο σταυρός είχε γενικά τη μορφή ενός ελληνικού ταφ, χωρίς δηλαδή από πάνω την προσοχή. Ο στήλος είχε στην κορυφή του μια προεξοχή και η τραβέρσα είχε μια τρύπα που μέσα της εφάρμοζε ακριβώς η προεξοχή του στήλου. Πάρα πολύ σκληρά, θα έλεγε κανείς, τα μέτρα που έπαιρναν οι Ρωμαίοι κατά των Ιουδαίων. Και φυσικά δικαιολογείται απόλυτα αυτή η ιστορική φιγούρα που για μένα είναι σεβάσμια, άσχετα αν εγώ τον βλέπω σαν ιστορικό πρόσωπο, επαναστάτη, βασιλιά των Ιουδαίων εναντίον της Ρώμης. Είναι απίστευτο ότι αυτός ο άνθρωπος προσπάθησε με τόσο μεγάλη εξυπνάδα, και όχι μόνο, γιατί αν έχετε δει τα προηγούμενα μου βίντεο θα ξέρετε πάρα πολύ καλά τι εστί Ιησούς Χριστός. Είναι λοιπόν αξιέπαινο πως προσπάθησε αυτός ο άνθρωπος να πάει κόντρα στην υπερδύναμη που είχε εκείνη την εποχή ο αυτοκράτορας της Ρώμης. Λοιπόν, θα ήθελα πάρα πολύ φυσικά να μου γράψετε κάτω από το βίντεο τη γνώμη σας, να κάνετε φυσικά like και κοινοποίηση το σημερινό το βίντεο σε όσο το δυνατόν πιο πολλά άτομα και φυσικά περιμένω, όπως σας είπα και πριν, να μου πείτε την γνώμη σας, τι ερωτήσεις έχετε πάνω σε αυτό το βίντεο και φυσικά να παρακολουθήσετε ακόμα πιο πολλά βίντεο, ειδικά την playlist που έχω φτιάξει σχετικά με τον χριστιανισμό. Αυτά από μένα παιδιά, εύχομαι σε όλους ένα καλό βράδυ. Να είστε καλά. Σας χαιρετώ. Γεια σας.